Μιλούσα με το φίλο Αχιλλέα για τα tour που διοργανώνει με την εταιρεία του και μου είπε για ένα οδηπορικό στα εγκαταλελειμμένα χωριά της Κύπρου. Μου ζήτησε αν θα ήθελα να τον βοηθήσω να φέρουμε εις πέρας αυτή την εκδρομή, αφού θα είχε δύσκολα σημεία χωματόδρομου για τις βαριές on-off που θα συμμετείχαν. Η ημέρα της εκδρομής έφτασε. Φόρτωσα τη μηχανή μου με τα αναγκαία για ένα on-off ταξίδι και ξεκίνησα νωρίς για να συναντήσω τον Αχιλλέα και τη Σούλη στο σημείο όπου συνεννοηθήκαμε. Επικρατούσε μια ατμόσφαιρα στη Λευκοσία αποπνιχτική, πολύ ομίχλη και καθόλου ορατότητα. Υγρασία σε σημείο που δεν μπορούσες να κλείσεις τη ζελατίνα και σε σημείο να θολώνουν τα πάντα. Σύντομα ήρθαν και οι υπόλοιποι από την περιοχή της Λευκοσίας στο σημείο που συνεννοηθήκαμε. Φύγαμε από αυτοκινητόδρομο για Χειροκητία, όπου θα ήταν και η αρχή της περιπέτειάς μας. Ο πρώτος χωματόδρομος δεν άργησε να έρθει. Βατός και εύκολος. Με πολύ αργές ταχύτητες λόγω των μεγάλων on-off που οι πλήστες ήταν και δικάβαλες, φτάσαμε στα δύο πρώτα χωριά του οδηπορικού. Στα βουνά της Καλαβασού είχα βρεθεί πολύτιμα μέταλλα. Έτσι δημιουργήθηκαν δύο χωριά επί ενετοκρατίας που στέγαζαν τους μεταλλορύχους. Αυτά τα χωριά είναι η Παρσάτα και η Δράπια. Είναι χτισμένα κατά μήκος της κοιλάδας του Βασιλοπόταμου. Η Παρσάτα βρίσκεται μόλις 3 χιλιόμετρα ανατολικά του χωριού Λάγια. Ο οικισμός από τα ευρήματα φαίνεται να χτίστηκε για να μείνει. Στα γύρω χωράφια υπάρχουν τεράστιες χαρουπιές και ελιές που φανερώνει την πρόθεση των κατοίκων του οικισμού για μόνιμη και διαρκή παραμονή στο χώρο. Λίγα χιλιόμετρα παραπέρα βρίσκεται η Δράπια. Η Δράπια, η οποία φέρει το όνομα της από τη διοικητική περιφέρεια της Νότιας Ιταλίας, είναι ακόμα ένα μνημείο κατάλοιπο της ενετοκρατίας στο νησί της Κύπρου. Είναι χτισμένη βορειοδυτικά του χωριού Καλαβασός. Οι δύο οικισμοί έχουν κοινή ιστορία και κοινή μοίρα. Χτίστηκαν περίπου κατά την ίδια χρονική περίοδο και για τον ίδιο λόγο, να στεγάσουν εργάτες και μηχανικούς που εργάζονταν στα μεταλλεία της Καλαβασού. Εγκαταλείφθηκαν επίσης για τον ίδιο λόγο. Με την πάροδο των χρόνων, το βουνό στέρεψε και οι μεταλλορύχοι έμειναν χωρίς δουλειά. Έκλεισαν πίσω τους τις πόρτες των σπιτιών τους και ανηφόρησαν προς άλλες περιοχές. Κάποιοι τράβηξαν για τον αμίαντο και άλλοι για τον μητσερό. Στα Κούκλια κάναμε την πρώτη μας στάση για καφέ. Ακολουθήσαμε ένα δρόμο λίγο έξω από το χωριό, ο οποίος καταλήγει πάνω από το χωριό Σουσκιού. Η Σουσκιού βρίσκεται στο νοτιοανατολικό μέρος της κοιλάδας που σχημάτισε ο ποταμός Διάριζος και κατοικείται εξ ολοκλήρου από Τούρκους της Κύπρου. Επί τουρκοκρατίας, οι Τούρκοι επέλεγαν να χτίζουν τα χωριά τους σε μέρη όπου υπήρχαν έφορες πεδιάδες που διασχίζονταν από ποτάμια. Έτσι η πανέμορφη κοιλάδα του Διαρίζου κατοικήθηκε εξ ολοκλήρου από Τούρκους. Στο χωριό Σουσκιού μπορείς να δεις τον πλούτο και την ευημερία των κατοίκων του. Σε κάθε γειτονιά υπάρχει βρύση με πόσιμο νερό. Η αρχιτεκτονική των σπιτιών διαφέρει ανάλογα με την εποχή κατά την οποία το κάθε σπίτι είχε ανεγερθεί. Τα πιο παλιά είναι χτισμένα με τεράστιες ακανόνιστες πέτρες, ενώ τα σπίτια που οικοδομήθηκαν μετά την περίοδο της τουρκοκρατίας είναι χτισμένα με τετράγωνους πλίνθους. Στα χρόνια που ακολούθησαν μετά το 1960, τα σπίτια χτίζονταν με τούβλα. Το τζαμί, το οποίο βρίσκεται στο κέντρο της Σουσκιού, είναι το μόνο κτίριο που βρίσκεται σε καλή κατάσταση. Τα πρώτα χρόνια της ανεξαρτησίας, η Σουσκιού αποτελούσε μέρος εκπαίδευσης τρομοκρατών της TMT. Το χωριό, καλά κρυμμένο μέσα στην κοιλάδα του ποταμού,
μακριά από τα βλέμματα των αρχών του κράτους, ήταν το κατάλληλο μέρος όπου οι διασπάστες εκπαιδεύονταν στα όπλα που στη συνέχεια έτρεψαν ενάντια στις νόμιμες αρχές του κράτους. Το 1963 αποτέλεσε την αρχή της εγκατάλειψης του χωριού. Μέχρι το 1974 στους δρόμους της Σουσκιού δεν κυκλοφορούσε κανένας άνθρωπος. Σήμερα τα μόνα ζωντανά που διακινούνται μέσα στα λιθόστρωτα δρομάκια είναι μερικές οικογένειες γουρουνιών. Συνεχίσαμε κατά μήκος της κοιλάδας του Διάριζου μέσα από χωμάτινες διαδρομές προς το επόμενο χωριό, το Μάρονα. Κατά τη διάρκεια της φράγκικης περίοδου, το χωριό ήταν πολύ πλούσιο και ένα από τα 14 χωριά στην Πάφο που αποτελούσαν τη μικρή κουμανταρία των Ιωαννιτών Ιππωτών. Πότε και πώς το χωριό περιήλθε να γίνει τουρκικό και μουσουλμανικό, από το να είναι μαρονίτικο και χριστιανικό, κανένας δεν ξέρει. Αλλά εάν πάρουμε τα ιστορικά γεγονότα, μπορούμε να υποθέσουμε ότι το χωριό άλλαξε ταυτότητα μετά την Οθωμανική κατάκτηση της Κύπρου. Η διαδικασία τουρκοποίησης του χωριού πρέπει να ήταν βαθμιαία, επειδή μέχρι το 1960 το χωριό είχε 11 χριστιανούς μεταξύ των 100 μουσουλμάνων. Σαν συντριπτικά τουρκοκυπριακό χωριό, ο Μάρονας επέζησε ως το 1963 με 1964, όταν οι κάτοικοι του εγκατέλειψαν τα σπίτια και το χωριό τους για να επιδιώξουν ασφάλεια κατά τη διάρκεια της διακοινωτικής βίας που ξέσπασε μεταξύ ελληνικών και τουρκικών κοινοτήτων του νησιού. Συνεχίσαμε κατά μήκος της κοιλάδας του Διάριζου ταξιδεύοντας προς την Τρόζαινα. Το πρώτο πράγμα που προσέχει κανείς μόλις φτάσει στο χωριό είναι το καταπράσινο τοπίο που σχημάτισε ο Διάριζος. Στην Τρόζαινα όλα τα σπίτια έχουν μετατραπεί σε ερείπια και το μόνο οικοδόμημα που συντηρείται και βρίσκεται σε καλή κατάσταση είναι η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, η οποία χτίστηκε το 1885 και αναστηλώθηκε το 1993. Περπατήσαμε στο χωριό, το οποίο μας έδωσε την εντύπωση ότι οι κάτοικοι έφυγαν βιαστικά. Γλάστρες με λουλούδια στην είσοδο των σπιτιών και σε κάποια σπίτια θα δείτε καρέκλες και τραπεζάκια. Κατεβαίνοντας στον δρόμο για να πάτε στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου σας περιμένει μια καταπληκτική θέα. Ένα κεφαλόβρυσο αναβλύζει μέσα από το βράχο, ανάμεσα σε τεράστια πλατάνια τα οποία μπορούν να προσφέρουν τη δροσιά και τη σκιά τους για ξεκούραση, αφού υπάρχει και παγκάκι για να καθίσετε. Πληροφορίες λένε ότι το χωριό εγκαταλείφθηκε πριν περίπου 20 χρόνια. Χαρακτηριστικό του χωριού είναι παλιά μεταλλική γέφυρα με την ξύλινη επένδυση. Είναι κατασκεύασμα άντλου μηχανικού που υπηρετούσε στον Αγγλικό στρατό κατοχής. Μπορεί να κρατήσει οχήματα μέχρι και 8 τόνων.
Συνεχίσαμε σε ασφαλτοστρωμένο δρόμο προσπερνώντας το γειτονικό χωριό Γεροβάσα που είχε σχεδόν την ίδια ιστορία με την Τρόζαινα και φτάσαμε μέχρι το χωριό Χολέτρια, το οποίο καταστράφηκε από σεισμό το 1953 και μετακινήθηκε κάποια χιλιόμετρα παραπέρα, αλλά δυστυχώς δεν είχαμε χρόνο για να σταματήσουμε. Περνώντας από το χωριό είναι σχεδόν αδύνατο να μην προσέξετε την παλιά του εκκλησία. Η πιο δύσκολη διαδρομή της ημέρας έφτασε όταν έπρεπε να πάμε στο χωριό Φοίνικας, ένα από τα πιο γνωστά εγκαταλελειμμένα χωριά της Κύπρου, στο οποίο η πρόσβαση είναι σχεδόν αδύνατη σε βροχερές περιόδους λόγω της τοποθεσίας του. Βρίσκεται βορειοδυτικά του φράγματος του Ασπρόγκρεμου στην Πάφο. Από την Ατά είναι πιο ομαλός ο χωματόδρομος, αλλά περνά μέσα από την κήτη του Ξεροποταμού για 200 μέτρα, που αυτό σημαίνει ότι τις βροχερές περιόδους είναι αδύνατο να προσπελαστεί. Από την Αναρίτα είναι μια πολύ δύσκολη και ανώμαλη πορεία σε έναν πολύ έντονα κατηφορικό στενό χωμάτινο δρομάκι, το οποίο αιωρείται στο χείλος του πανύψηλου γκρεμού που καταλήγει στα βαθιά νερά του φράγματος. Ευτυχώς ο Ξεροπόταμος δεν είχε νερό μέσα την ημέρα που επιλέξαμε να πάμε και έτσι ήταν ο καλύτερος δυνατός τρόπος για να πάμε αλλά και για να φύγουμε από την περιοχή. Η ιστορία του Φοίνικα αρχίζει από την εποχή των Αετών Ιππωτών και τελειώνει κάπου στο 1960. Το 1191, στο νησί της Κύπρου, εισέβαλε ο βασιλιάς της Αγγλίας Ριχάρδος ο Λεοντόκαρδος. Αφού ήττισε τους Βυζαντινούς, λαιλάτισε το νησί και το πούλησε στους φτωχούς υπότες του Χριστού και του ναού του Σολομόντος, ή αλλιώς λέγονταν Ναΐτες υπότες. Οι Ναΐτες, για να ελέγχουν και να κυβερνούν τις επαρχίες της Πάφου και της Λεμεσού, ίδρυσαν την ανώτερη στρατιωτική διοίκηση του Φοίνικα. Το χωριό Φοίνικας συνέχισε να ζει μέχρι και την ανεξαρτησία του νησιού το 1960. Η ανεξαρτησία δεν έφερε μαζί της μόνο τα καλά, έφερε και την αστιφιλία. Δεκάδες χωριά εγκαταλείφθηκαν και ερειπώθηκαν, ανάμεσα τους και ο Φοίνικας. Ακολουθήσαμε τον δρόμο μέσα από τον Ξεροπόταμο για να βγούμε στον δευτερεύον δρόμο που θα μας πήγαινε στη Γεροσκήπου, όπου διανυχτερεύσαμε. Μετά από μια απίστευτη νύχτα με τον ιδιοκτήτη του μικρού ξενοδοχείου, τον κύριο Φίτο, που σίγουρα δεν θα ξεχάσει κανείς μας, πήγαμε για ύπνο με την υπόσχεση του Αχιλλέα ότι οι δύσκολοι δρόμοι δεν ήρθαν ακόμα και ότι η επόμενη μέρα θα ήταν πολύ πιο απαιτητική όσον αφορά την οδήγηση εκτός δρόμου.